Κεραμιανάκης Αντώνης, Decor CrossFit, Athens Throwdown Road 2, ελίτ κατηγορία. Clean and Jerk στα 120 και Grace με 60. Να δείξουμε κλά. 10. 10. Και το δεκάρι. Μην το βγάζεις αυτό. Θα βάλω τα λεπτά για την Grace. Να βάλεις τα λεπτά. Δείξει και την μπάρα πάνω. Ναι. Απομάκρυνε και τα άλλα plates. Και 3. Στο τρίτο λεπτό. Αναστασία, τι θα γίνει? Μόνος του να διαλέξεις μέσα από 25 μπάρες. Τι θα γίνει, Αναστάση, θα ψωνίσεις? Πάρε μια και τελείωνε. Αναστάση, Πέρασε μπροστά. Μέτρα μία πανώ. Ετοιμάσου. Πήγαινε πάνω από την μπάρα. Πάμε ρε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Πάμε! 8, 9, 10, Συνέχισε. 11, 12, 13, 14, Μη ρίξεις. 16, Πάμε. 17, 18. Συνέχισε. Πιάσ' την μπάρα. Πιάσ' την μπάρα. Πολύ καλά. Πάμε. Πάρτε σ' όλες. 19, 4 λεπτά. 1 λεπτό έχεις κάνει. Πάμε. 20, 21, 22, Πάμε. Πιάσ' την μπάρα. Τελειώνεις. Πιάσ' την να. 23, 24, Βιάζει, Νικό. 25, Πάμε άλλες 5. 26, Πάμε.
Τελειώνει, 4. Πιάστες γρήγορα. Πας πολύ καλά, πάμε. Κάτε τις 4, κάτε γρήγορα. Τελειώνε. Πάμε. Άλλη μία. Πάμε. 30.